Ποιο πρότεινε κάτι τέτοιο στη συζήτηση. Αλλά δεν ήταν όμω ανθρωπιστέ. Αφού αλλά επειδή εγώ κατάγομαι από προσφυγική οικογένεια και έχω από διηγήσει των παππούδων μου καταλάβει το τι σημαίνει προσφυγιά. Και καλό είναι κάποια στιγμή να θυμηθεί και η ελληνική κοινωνία το τι κάναν διάφοροι Ελληναράδε το 1922 όταν ήρθαν οι πρόσφυγε από τη Μικρά Ασία, τον Πόντο, την Καπαδοκία στην Ελλάδα. Να τα θυμηθούμε και αυτά, αλλά τώρα να μην στεναχωρηθούμε πρωί-πρωί. Λέω το ότι είναι ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Δεν μπορούμε να στήσουμε ούτε πολυβόλα στα σύνορα, ούτε να κάνουμε αυτό το οποίο λένε στελέχη τη Νέα Δημοκρατία, να του πάμε στα ξερονήσια και να του έχουμε εκεί, ούτε αυτέ οι ακραίε απόψει που υπάρχουν. Πρέπει να διαχειριστούμε το θέμα, πρέπει να το διαχειριστούμε σε επίπεδο Ευρώπη. Και επειδή ακούω και μια κριτική από τον χώρο του Πασόκ, εγώ θα ήθελα όταν πάρετε το λόγο να μα θυμίσετε ποιο ήταν εκείνο ο πρωθυπουργό που πήγε στο εξωτερικό και υπέγραψε μια συμφωνία. Όταν συλλαμβάνεται ένας πρόσφυγας στη Δανία και αποδεικνύεται ότι έχει μπει στην Ευρώπη από την Ελλάδα, ξαναγυρνάει στην Ελλάδα. Θα σας αντιστρέψω το quiz. Ποιος είναι ο τότε υπουργός, σημερινός πρόεδρος Δημοκρατίας που έκανε την Ελλάδα ξέφρωγο Αμπέλη. Και είχε τη λογική, αφήστε να περάσουν όλοι από εδώ. Και να σας θυμίσω και έναν άλλον υπουργό που έλεγε θα στείλω τζιχαντιστές στην Ευρώπη. Περιμένετε. Ήταν ο Πάνος ο Καμένος, με τον οποίο συγκυβερνήσατε 5 χρόνια. Και δεν απαντάτε, ποιος πρωθυπουργός υπέρασε. Πότε το 2001, με άλλα δεδομένα, υπήρχε προσφυγική κρίση στην Ευρώπη. Ποιος υπέγραψε. Εσείς δεν λέγατε θα στείλετε τζιχαντιστές στην Ευρώπη. Εσείς δεν είχατε ανοίξει τα νησιά. Εσείς δεν είχατε την αστυνομία να παρκάρει δυστυχείς ανθρώπους και μωρομάνες στα προάβλια κάτω από τον ήλιο. Εσείς δεν ήσασταν που λέγατε είναι εδώ για να λιάζονται. Τι λέτε τώρα. Μα σας παρακαλώ. Προσπαθούμε να μιλήσουμε πολιτισμένα και πάτε να κάνετε τώρα να τα βάλετε με το Πασόκ. Πολιτισμένα μιλάμε και εγώ δεν έχετε τεράστια ευθύνη. Αλλά κοιτάξτε τι θα κάνουμε, όχι τι θα γίνει πριν 10 χρόνια. Σε ό,τι αφορά το θέμα το προσφυγικό. Δεν αντιμετωπίζεται με ακραίες φωνές, αντιμετωπίζεται και με εθνικό διάλογο που δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής. Και ότι είδαμε ότι αυτή η κυβέρνηση. Σε διάλογο εσείς, εμείς είμαστε υπέρ του διάλογου, δεν είμαστε κατά του διάλογου. Δεν τον θέλετε, είναι προφανές. Το θέλουμε το διάλογο, αλλά όταν αυτή η κυβέρνηση έρχεται, καταργεί το Υπουργείο το οποίο είχαμε φτιάξει. Και τώρα καταλαβαίνει το πρόβλημα. Διώχνει ικανά υπηρεσιακά στελέχη και την αστυνομία. Αν πάτε με πρόθεση να πείτε τώρα, καταλαβαίνετε το πρόβλημα. Αυτό δεν δείχνει ότι προσέρχεστε σε διάλογο. Εάν μας καλέσουν για διάλογο, βεβαίως και θα πάμε. Αλλά δεν βλέπουμε να γίνεται αυτός ο διάλογος. Βλέπουμε μονομερείς ενέργειες. Ο διάλογος που έγινε στη Βουλή δεν ήταν καλός πάντως. Όχι, δεν ήταν καλός διάλογος αυτό που έγινε στη Βουλή και δεν υπήρξε και χαραμάδα συνεννόησης. Λοιπόν. Είναι προφανές. Καλημέρα σας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φύγαμε, κυρία, τώρα. Ναι, πάμε στον Χρήστο.